αυτά, δεν βλέπω τώρα φως. Βλέπεις? Ναι. Ανάμεσα από τα δύο, Μιχάλη. Δώσε λίγο κινητήρα και λίγο δεξιά, Μιχάλη. Ωραία. Δώσε κινητήρα, δώσε, να σηκωθείς λίγο. Εντάξει. Κι άλλο δεξιά, όχι τόσο. Δεξιά. Βλέπεις? Αριστερά, Μιχάλη, αριστερά. Καθίστε και πέρα κύριε τώρα. Αφού λέω το φως με βοήθησαν, δεν έβλεπα τίποτα. Στο τέλος είδα τι είναι. Μαλάκα πως φαίνεται. Όντως θα πάθα ζημιά επάνω. Φαντάσου τι θα πάθαμε όσοι το βλέπανε. Μιλάμε για φως ρε πως, μιλάμε για φως. Τι δείχνει ρε κολοκάμερα ρε. Αυτό είναι παιδιά για YouTube τώρα, για YouTube είναι αυτό. Πάμε.